Σε αυτό το βίντεο θα σας εξηγήσουμε πώς λειτουργεί το binary option και πώς κάποιος μπορεί να βγάλει χρήματα. Όπως βλέπετε στην οθόνη υπάρχει μια πλατφόρμα binary options που ανήκει στην εταιρεία Ultra Markets. Βλέπουμε πολλούς αριθμούς να πηγαίνουν πάνω και κάτω. Αυτοί οι αριθμοί είναι το συνάλλαγμα ανάμεσα σε δύο νομίσματα. Στην προκειμένη περίπτωση το ευρώ έναντι του δολαρίου. Αυτοί οι αριθμοί θα μπορούσαν να ήταν για παράδειγμα και στις μετοχές του Google και θα προβλέπαμε αν οι μετοχές τα επόμενα δευτερόλεπτα πάνε πάνω ή πάνε κάτω. Βασικά εμείς το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να προβλέψουμε αν το νόμισμα ή η μετοχή πάει πάνω ή κάτω. Όπως βλέπουμε υπάρχουν 5 τρόποι επιλογής στο binary options. Binary options, long term, 60 seconds, one touch και τα pairs. Η διαφορά όλων αυτών των επιλογών είναι ο χρόνος που θα πάρει στον επενδυτή να γνωρίζει αν ήταν σωστή η επένδυση του ή λάθος. Εμείς θα πάρουμε για παράδειγμα το 60 seconds και έτσι σε 60 δευτερόλεπτα θα γνωρίζουμε αν έχουμε κέρδος ή αν χάσαμε. Αυτό είναι ουσιαστικά το binary options. Τώρα θα κάνουμε μια επένδυση και θα βάλουμε ότι στα επόμενα 60 δευτερόλεπτα το συνάλλαγμα του ευρώ και του δολαρίου θα πάει πάνω. Θα βάλουμε 5 ευρώ και θα κερδίσουμε 8,6 όπως βλέπετε εδώ. Εδώ βλέπετε το χρόνο τον οποίο έμεινε για να μάθουμε αν η επένδυση που κάναμε ήταν σωστή. Μέχρι τώρα κερδίζουμε μιας και η μετοχή μας, μιας και το συνάλλαγμά μας πάει πάνω, όπως βλέπουμε. Για να δούμε ωστόσο μέχρι το τέλος. Από τη μια στιγμή μέχρι την άλλη μπορεί να αλλάξουν τα δεδομένα. Τελικά κερδίσαμε, μιας και τελευταία στιγμή όπως είδατε ανέβηκε το συνάλλαγμά μας πάνω. Αυτό το βίντεο ήταν μια προσφορά της ιστοσελίδας binary-option.gr. Ευχαριστώ πολύ για την ώρα σας.